Νυχτερινή πεζοπορία από καταφύγιο Πάνα προς σανατόριο Καραμάνι. Μετάβαση από μονοπάτι και η επιστροφή από τον γνωστό δασικό δρόμο. Έλα δουρά, περπάτα. Άντε γυρνάστε το. Σαν σκόνη να βλέπετε. Με την ιατρική φόρμα, ο διπλανός ο Παλακρός είναι ένας ιδιοκτής. Αυτός ήταν οικονομικός διαχειριστής του καταφυγίου εκεί τα χρόνια του 1958 που αγιογραφήθηκε και σκοτώθηκε με... Είναι αυτός που είναι, καταλαβαίνεις ποιος? Όχι με το σκουφάκι. Όχι το σκουφάκι, ο δίπλα από το σκουφάκι. Ναι, ο δίπλα. Αυτός λέω με το σκουφάκι. Αυτοί είναι Άγιοι... Επειδή στους άλλους γράφει, αυτό λέω, σε αυτό δεν γράφει. Αλλά δεν έχω ξαναδεί τέτοια γεωγραφία που να εμφανίζεται ένας καιρός με το... Το ζήτησε κατά κάποιο τρόπο για να μείνει και στην ιστορία. Ναι, είναι φοβερό τώρα. Ναι, είναι φοβερό, είναι φοβερό. Μιλάχεις εδώ με το σπρέι, δηλαδή. Πόσο άθλιος άνθρωπος. Το έβγαλες με φωτογραφία τώρα. Πώς να το φανταστείς τώρα, τι... Από εδώ νομίζω πήγαν.